Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Ένας ακόμα χρόνος οδεύει στο τέλος του και δεν θα μπορούσαμε να κλείσουμε το 2025 με οποιαδήποτε διαφορετική συνταγή παρά εκείνης για την παραδοσιακή βασιλόπιτα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 250 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου, να είναι μαλακό. Μπορείτε να το βάλετε και για 20-25 δευτερόλεπτα στα μικροκύματα όπως έκανα εγώ. Θα προσθέσουμε 420 γραμμάρια ζάχαρη και με ένα μιξεράκι χειρός θα χτυπήσουμε το μείγμα για να ενσωματωθεί για 5 με 7 περίπου λεπτά. Θα προσθέσουμε στο μείγμα 4 μεγάλα αυγά. Το μείγμα έχει μια εξαιρετικά παχύρευστη και κρεμώδη υφή. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 2 καψάκια βανιλίνης, το ξύσμα από ένα μεγάλο πορτοκάλι ακέρωτο και καλά πλυμμένο και 10 γραμμάρια σαλέπι. Καθαρά και μόνο για να σας βοηθήσω και χωρίς κανένα ίχνος διάθεσης να διαφημίσω κάποιο προϊόν, σαλέπι μπορείτε να βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ σε τέτοιες συσκευασίες, αλλά μπορείτε και σε πάρα πολλά καταστήματα να το βρείτε σε γυαλίτσες ή και χύμα. Εδώ λοιπόν θα χρειαστούμε 10 γραμμάρια σαλέπι. Θα ανακατέψουμε και θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια γιαούρτι κατά προτίμηση στην πύληνη συσκευασία. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που παράγουν αυτό το κλασικό ελληνικό γιαούρτι σε πύληνη συσκευασία. Είναι το καλύτερο. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε 60 γραμμάρια κονιάκ, τον χυμό από ένα μεγάλο πορτοκάλι, περίπου 80 γραμμάρια, 20 γραμμάρια baking powder και σταδιακά θα ενσωματώσουμε κοσκινίζοντας 500 γραμμάρια αλεύρι καλής ποιότητος για όλες τις χρήσεις. Βάζω στην αρχή το μισό, θα ανακατέψω στη χαμηλή ταχύτητα και μόλις απορροφηθεί το αλεύρι θα προσθέσω και το υπόλοιπο. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Στο σημείο αυτό, αν θέλουμε προαιρετικά, μπορούμε να προσθέσουμε 2-3 κουταλιές τρούφα από σοκολάτα γάλακτος. Ένα γρήγορο ανακάτεμα και το μείγμα για τη βασιλόπιτα του 2025 είναι έτοιμο. Εδώ έχουμε ένα ταψί, είναι 24 εκατοστών. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όμως και 26, όπου έχουμε αλείψει πολύ καλά τον πάτο και τα τυχώματα με λίγο ηλιέλαιο και έχουμε πασπαλίσει λίγο αλεύρι. Θα διάσουμε λοιπόν το μείγμα μας μέσα στο ταψί . Όπως βλέπετε το μείγμα έχει μια μάλλον κρεμώδη υφή. Οφείλεται στο ότι ανακατέψαμε πάρα πολύ καλά το βούτυρο με τη ζάχαρη και τα αυγά. Θα κουνήσουμε λίγο το ταψί μας και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε λοιπόν για 1 ώρα με 1 ώρα και 5 λεπτά, είτε σε κλασικό συμβατικό φούρνο αντίσταση πάνω κάτω στους 180 βαθμούς Κελσίου, τελευταία σχάρα, ή σε φούρνο με αέρα στους 170 βαθμούς Κελσίου στη μεσαία σχάρα. Η βασιλόπιτά μας θα είναι έτοιμη όταν, βυθίζοντας ένα μαχαίρι στο κέντρο, αυτό βγαίνει καθαρό. Αφού λοιπόν ψήσουμε τη βασιλόπιτα, θα την βγάλουμε από το φούρνο, θα την αφήσουμε για περίπου 10 λεπτά και στη συνέχεια θα την αναποδογυρίσουμε πάνω σε έναν δίσκο σερβιρίσματος και θα την αφήσουμε εκεί για να κρυώσει. Μπορείτε να κάνετε ακριβώς την ίδια διαδικασία και χρησιμοποιώντας μια σχάρα για γλυκά. Θα τα πούμε λοιπόν όταν το γλυκό μας είναι έτοιμο.
Εδώ έχουμε την βασιλόπιτα, η οποία έχει πλέον ψηθεί και τοποθετήσαμε ένα κέρμα, το μπήξαμε στο εσωτερικό της και έπειτα τη γυρίσαμε από την ανάποδη. Αυτό δηλαδή εδώ που βλέπετε είναι η κάτω πλευρά που είναι πιο λία και έτσι μπορούμε να επικαλύψουμε με το γλάσο μας. Μπορείτε να προμηθευτείτε από το εμπόριο διάφορα τέτοια ή να πάρετε ένα συνηθισμένο κέρμα του 1 ευρώ, των 2 ευρώ, να το τυλίξετε με λίγο αλουμινόχαρτο και να το μπήξετε μέσα στην βασιλόπιτα. Και τώρα μένει να γράψουμε το 2026 πάνω στην βασιλόπιτα. Μπορείτε να γράψετε απευθείας πάνω στη βασιλόπιτα ή αν δεν είστε καλοί με τα καλλιτεχνικά και τις χειροτεχνίες, μπορείτε να γράψετε το 2026 ή να το εκτυπώσετε ακόμα καλύτερα, να το βάλετε πάνω σε μια σανίδα κοπής και από πάνω να βάλετε διάφανη μεμβράνη. Εδώ έχουμε 150 γραμμάρια περίπου κουβερτούρα σοκολάτα, την οποία βάλαμε για λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα μαζί με μια κουταλιά του σούπας ηλιέλαιο. Τελειώσαμε. Τώρα θα ανακατέψουμε για να ομογενοποιηθεί και στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε τη σοκολάτα μέσα σε ένα κορνέ ζαχαροπλαστικής για να μπορούμε να γράψουμε. Αν δεν έχετε κορνέ ζαχαροπλαστικής, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια λαδόκολλα, την οποία θα τυλίξετε σε χωνή και θα σχηματίσουμε το 2026. Κάπως έτσι. Είμαι σίγουρος ότι εσείς μπορείτε πολύ καλύτερα. Θα βάλουμε τώρα το δίσκο κοπής σε ψυχρό περιβάλλον ή και μέσα στο ψυγείο μέχρι να σφίξει η σοκολάτα μας. Και εμείς θα χρειαστούμε 200 περίπου γραμμάρια λευκής σοκολάτας, μέσα στα οποία θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Θα προσθέσουμε βούτυρο 30 με 50 γραμμάρια και θα τοποθετήσουμε στα μικροκύματα για λίγα δευτερόλεπτα ή σε μπερμαρί για να λιώσει η σοκολάτα μας. Εδώ λοιπόν είναι η σοκολάτα μας, έχει λιώσει. Θα προσθέσουμε μια κουταλιά μέλι και θα ανακατέψουμε μέχρι να λιώσει τελείως η σοκολάτα, το μέλι και το βούτυρο, να ενσωματωθούν τα υλικά και να μας δώσουν ένα ωραίο γλάσο λευκής σοκολάτας. Στην αρχή το μείγμα θα φαίνεται ότι δεν είναι δυνατόν να γίνει ομογενές. Μην απογοητευτείτε, θα συνεχίσετε να ανακατεύετε και να είστε σίγουροι ότι θα ομογενοποιηθεί. Εδώ έχουμε το γλάσο, θα περιμένουμε λίγο να πέσει η θερμοκρασία γιατί αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ ρευστό και αν προσπαθήσουμε να επικαλύψουμε την βασιλόπιτα, το γλάσο θα κυλήσει όλο στα πλάγια. Οπότε λοιπόν περιμένουμε λίγο να σταθεροποιηθεί το γλάσο μας. Το γλάσο μας έχει κάπως δέσει, οπότε θα αποκαιραθούμε να καλύψουμε τη βασιλόπιτα. Νομίζω ότι εδώ είμαστε καλά, έχουμε επικαλύψει την βασιλόπιτα με το γλάσο. Οπότε θα περιμένουμε λίγο να σταθεροποιηθεί το γλάσο ώστε να τοποθετήσουμε το 2026 και να την στολίσουμε. Και ήρθε η ώρα να στολίσουμε την βασιλόπιτα. Όλη η διαδικασία γίνεται πολύ βιαστικά από τη δική μου πλευρά. Δεν έχει ακόμα στεγνώσει το γλάσο. Εσείς θα το αφήσετε να σταθεροποιηθεί εντελώς. Και από εκεί και πέρα μπορείτε να τοποθετήσετε ό,τι άλλο εσείς θέλετε. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτά τα παλιά διακοσμητικά, τα διακοσμητικά παλαιάς κοπής. Μπορείτε να τα προμηθευτείτε από το μέσω ίντερνετ, από διάφορα καταστήματα. Και η βασιλόπιτα για το 2026 είναι έτοιμη. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για όλη την αγάπη και την υποστήριξή σας προς το κανάλι
κατά την προηγούμενη χρονιά. Σας ευχόμαστε το 2026 να είναι ένας χρόνος γεμάτος υγεία, αγάπη, ελευθερία, χαρά και να σας οδηγήσει όσο πιο μακριά γίνεται σε έναν όσο το δυνατόν καλύτερο κόσμο, σε έναν κόσμο που να διοικείται με αγάπη και δικαιοσύνη. Χρόνια πολλά λοιπόν, κάθε τι καλό στο σπιτικό σας, καλή χρονιά, να είστε όλοι καλά.